Γάμος. Προορισμός. Βάφτιση. Δεσμός ζωής. Παιδικό πάρτι. Επιθυμίες. Χαμόγελα. Εκπλήξεις. Στιγμές ζωής. Moments Event Planning by Ιζαμπέλα Σαβοϊδάκης. Σχεδιάζουμε όμορφες ιστορίες αγάπης. Μοναδικές επιλογές με υψηλή αισθητική που εξασφαλίζουν την επιτυχία της δικής σας εκδήλωσης. Εξατομικευμένες υπηρεσίες με μοναδικό γνώμονα την δική σας προσωπικότητα. Γλυκές, εμπνευσμένες δημιουργίες με την υπογραφή Σαβοϊδάκης που εδώ και μισό αιώνα ξεχωρίζει για την ποιότητα και γεύση των προϊόντων. Moments Event Planning by Ιζαμπέλα Σαβοϊδάκης. Στιγμές ζωής.